Λοιπόν, θα πάμε τώρα σε μια αποκάλυψη για τις μουσικές επιλογές των πολιτικών αρχηγών. Λένε ότι τα τραγούδια που μας αρέσουν, όπως και τα λουλούδια, φανερώνουν την ψυχοσύνδεσή μας. Η Αργυρό Μαυροζούμη έμαθε και θα μας ενημερώσει για τα τραγούδια που αρέσουν στον Πρωθυπουργό. Αργυρό, παράθυρο live. Καλημέρα, Αργυρό. Καλή σας ημέρα. Έχεις εκεί λίστα. Λοιπόν, από τη Ριγκύλης, από τον Καραμαλή. Έχω έρθει με στοιχεία από τη Ριγκύλης και από το ρεπορτάζ του κοινοβουλευτικό προκύπτουν όλα αυτά. Λοιπόν, και θα, σαν μια γενική εισαγωγή, θα έλεγα ότι ο Κώστας ο Καραμαλής είναι ένας ρεμπέτης βαρύς και ασήκωτος και θα καταλάβετε τι εννοώ από τη λίστα που θα σας διαβάσω με τις μουσικές του προτιμήσεις. Για να ακούσουμε. Λοιπόν, να προχωρήσουμε στο top 10 του Πρωθυπουργού πλέον, έτσι. Λοιπόν, τα 10 καλύτερα του τραγούδια είναι Όταν καπνίζει ο Λουλάς. Τι, πότε, όταν. Ποιος? Ακριβώς τότε. Αυτό είναι ένα ακραίο ρεμπέτικο του Απόστολου Νικολαίδη, έτσι. Όταν καπνίζει ο Λουλάς, εσύ δεν πρέπει να μιλάς. Κοίταξε τριγύρω οι μάγκες, κάνουν όλοι του μπεκί. Εννοεί την κοινοβουλευτική ομάδα, δηλαδή, η οποία συνεδριάζει. Λοιπόν, να προχωρήσουμε. Νούμερο 2. Μην περιμένεις πια. Να είχαν οι καρδιές αμπάρες. Προσευχή. Το Περπινιάδη, προσευχή. Αγριολούλουδο. Έχει και το παραπονιάρικο το στυλ. Ο Καζαντζίδης Πυθαγόρας Νικολόπουλος. Ακριβώς. Σ' αναζητώ στη Θεσσαλονίκη, δεν θα ξαναγαπήσω, Σαββατόβραδο. Αυτό είναι αισθηματάς, έτσι είναι μια σαφής δήλωση έτσι, προθέσεων. Παρακάτω. Και το καταπληκτικό ζεϊμπέκικο του Χατζηδάκη, Μαϊτός χωρίς φτερά. Mm. Και το Σαλονικιό, έτσι, λόγω καταγωγής. Λόγω καταγωγής, έτσι είναι από τη Θεσσαλονίκη. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε το βίντεο. Άιντε κάντε όλοι στην πάντα να βγει να χορέψει ο Σαλονίκιος. Άιντε κάντε του λεζάντα τη βραδιά να κλέψει ο Σαλονίκιος. Οι παγλαμάδες να αρχίσουν τσιφτετέλια, να ανάψουνε τα τέλεια ολόταγος. Και τα μπουζούκια να κάψουν το πατάρι, χορεύει και γουστάρει ο Σαλονικιός. Γλέντι όμορφο και φίνο, φουντώσε κι απόψε ο Σαλονικιός. Άιντε στην υγειά του πίνω να είναι πάντα ωραίος ο Σαλονίκιος. Σε στίχους του μεγάλου Λευτέρη Παπαδόπουλου, έτσι, φυσικά. Του πατριάρχη του στίχου.